Δεκάδες διαδηλωτές συγκεντρώθηκαν έξω από την Κεντρική Τράπεζα στη Φυρητό για να διαμαρτυρηθούν κατά των ελέγχων στην κίνηση κεφαλαίων που επέβαλαν οι τράπεζες του Λιβάνου. Οι εξαγριωμένοι διαδηλωτές κατέστρεψαν το κυκλίδωμα έξω από την τράπεζα, ενώ άλλοι τραγουδούσαν συνθήματα, κατηγορώντας τον κυβερνήτη της τράπεζας, Ριάτ Σαλάμεχ, ότι είναι κλέφτης. Οι διαδηλωτές που βρίσκονται στους δρόμους εδώ και 43 ημέρες απαιτούν να αντικατασταθεί η κυρίαρχη ελίτ της χώρας, που θεωρούν ότι ευθύνεται για αποτυχίες τα χρόνια που ακολούθησαν τον εμφύλιο πόλεμο μεταξύ 1975 και 1990. Για να καθησυχάσει τα πνεύματα, αξιωματούχος του Υπουργείου Οικονομικών δήλωσε ότι η χώρα αποπλήρωσε ευρωομόλογο ύψους 1,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων που έλυγε την Πέμπτη.